Από αύριο το πρωί η ομάδα των αρχαιολόγων ξαναπιάνει δουλειά μετά την διακοπή του τριημέρου, προκειμένου να μπορέσει να μπει μέσα στον τάφο και να αποκαλύψει τα μυστικά που κρύβει ο τύμβος της Αμφίπολης. Δεν έχουμε δει ακόμη τίποτα. Σίγουρα είναι κάτι πολύ σημαντικό, αλλά η αρχαιολογική σκαπάνη έχει το δικό της χρονοδιάγραμμα και προχωράμε σύμφωνα με αυτό. Είμαστε πολύ προσεκτικοί και χρειαζόμαστε ακόμη χρόνο. Οι αρχαιολόγοι εκτιμούν πως θα χρειαστούν τουλάχιστον 15 με 20 ημέρες για να καταφέρουν να μπουν στο ταφικό μνημείο, αφού θα προχωρήσουν βήμα-βήμα, καθώς ενδέχεται να υπάρχει κίνδυνος κατάρρευσης είτε των δύο σφυγγών που φυλάσσουν την είσοδο, είτε ακόμη και τυχών που ενδεχομένως να βρίσκονται από πίσω. Υπάρχουν και φόβοι μήπως ο τάφος είναι συλλημμένος από τους ρωμαϊκούς χρόνους, επειδή οι σφίγγες εντοπίστηκαν ακέφαλες. Το φανταστικό δηλαδή δεν μπορείς να το διανοηθείς. Τώρα αυτή η τεράστια απόσταση που έχει αυτό το μνημείο, για το διένεσαι με τα πόδια 500 μέτρα για να κάνεις όλο τον περίβολο. Την ίδια ώρα αυξάνονται καθημερινά οι επισκέπτες από κάθε γωνιά της Βόρειας Ελλάδας που με φωτογραφικές μηχανές και κάμερες στα χέρια επισκέπτονται το σημείο για να το δουν και να το απαθανατήσουν, έστω και από μακριά, αφού η προσέγγιση στο ταφικό μνημείο απαγορεύεται. Για να θαυμάσουμε. Να δούμε. Είναι κάτι καταπληκτικό, κάτι πολύ ωραίο. Και αναμένουμε όλοι, όπως όλος ο κόσμος, τι θα γίνει. Ποιος όμως βρίσκεται θαμμένος στο μεγαλύτερο αρχαίο τύμβο που έχει βρεθεί στην Ελλάδα? Αρχαιολόγοι υποστηρίζουν ότι το πιο πιθανό είναι να πρόκειται για το τάφο της συζύγου του Μεγάλου Αλεξάνδρου Ροξάνης και του γιου του Αλέξανδρου, τους οποίους δολοφόνησε ο Κάσανδρος στην Αμφίπολη. Αυτό δεν μπορούσε να το έχει κάνει ο Κάσανδρος. Δεν μπορεί ο Κάσανδρος να τους δηλητηριάσει, να τους δολοφονεί και μετά να τους κάνει το μνημείο. Μετά τον Κάσανδρο, που είχε πάνω σκάρι ο Δημήτρης ο προορκητής, μήπως αυτός για να αποκαταστήσει την τάξη στον φόνο της Μακεδονίας έκανε μια των υστέρων μια εντυπωσιακή ταφή. Από την ερχόμενη εβδομάδα αναμένονται στο σημείο και συνεργεία μεγάλων τηλεοπτικών δικτύων του εξωτερικού, αφού το ενδιαφέρον για τον τάφο της Αμφίπολης έχει ξεπεράσει τα ελληνικά σύνορα.